Καλώς ήρθατε στην εφαρμογή Ήδη και Ψ. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξουμε πώς λειτουργεί η εφαρμογή, θεωρώντας ότι είστε ήδη εξοικειωμένοι με τις βασικές αρχές της δομημένης διδασκαλίας. Δεν θα επεκταθούμε σε αυτές, απλώς θα εστιάσουμε στο πώς να αξιοποιήσετε την εφαρμογή στην πράξη. Αν τυχαίνει να μην είστε εξοικειωμένοι με τις βασικές αρχές της δομημένης διδασκαλίας, το ΔΚΕΨ οργανώνει εποπτικές συναντήσεις όπου μπορείτε να λάβετε καθοδήγηση και υποστήριξη. Αν είναι η πρώτη φορά που ανοίγετε την εφαρμογή, θα πρέπει να δημιουργήσετε λογαριασμό. Αν δεν ανήκετε σε κάποιο κέντρο που έχει αγοράσει άδεια χρήσης της εφαρμογής για όλους τους θεραπευτές του κέντρου, πατήστε ότι είστε θεραπευτής και στη συνέχεια ότι δεν ανήκετε σε κάποιο κέντρο. Συμπληρώστε τα στοιχεία σας για να γραφτείτε. Πάμε αρχικά να δούμε τη βιβλιοθήκη. Σε αυτή υπάρχει εκπαιδευτικό υλικό που έχει δημιουργηθεί ή συλλεχθεί από το ΔΚΕΨ. Έχουμε τις κάρτες που είναι χωρισμένες σε κατηγορίες και τις κοινωνικές ιστορίες. Οι κάρτες μπορούν να προβληθούν μεμονωμένα στο app ή να εκτυπωθούν. Το ίδιο και οι κοινωνικές ιστορίες, οι οποίες μπορούν να προβληθούν με 3 διαφορετικούς τρόπους, σαν κόμιξ, μία σελίδα τη φορά ή μία σελίδα κάτω από την άλλη. Για να χρησιμοποιήσουμε τα στοιχεία της βιβλιοθήκης σε εκπαιδευτικά παιχνίδια, πρέπει να δημιουργήσουμε και να επιλέξουμε έναν λογαριασμό μαθητή. Αυτό γίνεται πατώντας τα βελάκια πάνω αριστερά. Αν δεν υπάρχει ήδη μαθητής, μπορούμε να δημιουργήσουμε έναν πατώντας το σύμβολο συν. Κάθε τύπος συνδρομής έχει διαφορετικά όρια στο μέγιστο αριθμό μαθητών. Εάν φτάσετε το μέγιστο αριθμό μαθητών για τη συνδρομή σας, θα πρέπει είτε να αγοράσετε μεγαλύτερη συνδρομή, είτε να διαγράψετε έναν μαθητή. Αυτό γίνεται πατώντας παρατεταμένα πάνω στο κουτάκι του στην επιλογή μαθητή. Αφού επιλέξουμε μαθητή, στην καρτέλα Εξατομικευμένο πρόγραμμα μπορούμε να δημιουργήσουμε ομάδες καρτών και κοινωνικές ιστορίες ειδικά για το μαθητή. Πατώντας πάνω σε μια ομάδα καρτών, μπορούμε να τη μετονομάσουμε, να την εκτυπώσουμε ή να τη διαγράψουμε. Βλέπουμε ότι κάτω από την ενότητα ομάδες καρτών υπάρχουν δύο ακόμα ενότητες. Οι ενεργές ομάδες καρτών και οι κατεκτημένες ομάδες καρτών. Θα δούμε τι σημαίνουν αυτές οι ομάδες σε λίγο, όταν πάμε στα εκπαιδευτικά παιχνίδια. Για να δημιουργήσουμε μια κοινωνική ιστορία, πάμε στην καρτέλα Κοινωνικές ιστορίες και πατάμε Δημιουργία. Στη συνέχεια, δίνουμε τίτλο στην ιστορία και δημιουργούμε τις σελίδες μία-μία, επιλέγοντας φωτογραφία και γράφοντας κείμενο για κάθε σελίδα. Αφού πατήσουμε Αποθήκευση, η κοινωνική ιστορία θα εμφανιστεί στη λίστα με όλες τις υπόλοιπες ιστορίες. Όπως και στις κοινωνικές ιστορίες ΔΚΕΨ που είδαμε στη βιβλιοθήκη, μπορούμε να προβάλλουμε τις κοινωνικές ιστορίες με 3 διαφορετικούς τρόπους ή να τις εκτυπώσουμε. Πάμε τώρα να δούμε τα εκπαιδευτικά παιχνίδια. Υπάρχουν 3 φάσεις παρουσίασης του μαθησιακού υλικού: η εισαγωγή, η ταύτιση και η διάκριση. Μία ομάδα καρτών πρέπει να περάσει επιτυχώς και από τα 3 στάδια με αυτή τη σειρά για να θεωρηθεί κατεκτημένη. Ξεκινώντας από την εισαγωγή, μπορούμε είτε να επιλέξουμε κάρτες κατευθείαν από τη βιβλιοθήκη, είτε να επιλέξουμε μια ομάδα καρτών ήδη φτιαγμένη για το μαθητή. Ενεργή θεωρείται μια ομάδα καρτών η οποία βρίσκεται σε ένα από τα 3 στάδια. Αφού δείξουμε τις κάρτες του μαθητή, πατάμε λήξη και αποφασίζουμε αν η ομάδα καρτών που μόλις προβάλαμε θα περάσει από την εισαγωγή στη φάση της ταύτισης. Για αυτό το παράδειγμα, πατάμε ναι. Βλέπουμε ότι η ομάδα καρτών βρίσκεται τώρα δίπλα στο κουμπί της ταύτισης. Πατώντας πάνω σε αυτή, μπορούμε να ξεκινήσουμε αμέσως ένα παιχνίδι ταύτισης. Στην ταύτιση, ο μαθητής καλείται να αντιστοιχίσει τις κάρτες χεριού στις κάρτες που βρίσκονται από πάνω, στο ταμπλό, και ονομάζονται κάρτες στόχοι. Σέρνοντας μία κάρτα από το χέρι σε μία κάρτα στόχου, καταχωρούμε μία προσπάθεια. Αυτή μπορεί να είναι είτε σωστή είτε λάθος, και αυτό φαίνεται από τα χρώματα που παίρνουν τα περιγράμματα των καρτών. Μία προσπάθεια μπορεί να καταχωρηθεί και ως βοήθεια, αν πατήσουμε το εικονίδιο με το χεράκι πριν σύρουμε την κάρτα. Κατά τη χρήση βοήθειας, οι κάρτες στόχοι που δεν αντιστοιχούν στην κάρτα που σέρνετε παίρνουν ένα πιο θαμπό χρώμα για να βοηθήσουν το μαθητή να βρει τη σωστή κάρτα. Το εικονίδιο με τα βελάκια ανακατεύει τις κάρτες στόχους. Μπορούμε να βάλουμε ή να βγάλουμε κάρτες από το χέρι πατώντας το εικονίδιο επεξεργασία πάνω από τις κάρτες χεριού. Για να ολοκληρώσουμε το παιχνίδι, πατάμε τέλος παιχνιδιού. Στο τέλος παιχνιδιού μπορούμε να δούμε τα αποτελέσματά του. Για να θεωρηθεί η ομάδα καρτών κατεκτημένη ως προς την ταύτιση και να περάσει το παιχνίδι της διάκρισης, θα πρέπει να ενεργοποιήσουμε το διακόπτη κάτω από τα αποτελέσματα και στη συνέχεια να πατήσουμε ότι θέλουμε τα αποτελέσματα του παιχνιδιού να αποθηκευτούν στα στατιστικά του μαθητή. Αν δεν θέλουμε η ομάδα καρτών να περάσει τη διάκριση, αλλά θέλουμε να αποθηκευτεί το παιχνίδι στα στατιστικά του μαθητή, απενεργοποιούμε το διακόπτη και στη συνέχεια πατάμε ναι. Πάμε τώρα να δούμε και ένα παιχνίδι διάκρισης, αυτή τη φορά δημιουργώντας μια καινούργια ομάδα καρτών. Αφού τελειώσουμε το παιχνίδι και αν επιλέξουμε να αποθηκευτούν τα αποτελέσματα στα στατιστικά του μαθητή, αυτή η ομάδα θα προσθεθεί αυτόματα στο εξατομικευμένο πρόγραμμα του μαθητή. Στο παιχνίδι της διάκρισης, για να καταχωρήσουμε μια νέα προσπάθεια, πατάμε το σύμβολο συν. Στη συνέχεια, επιλέγουμε την κάρτα στόχο, δηλαδή την κάρτα που θα ζητήσουμε από το μαθητή να διακρίνει. Αφού επιλέξουμε την κάρτα στόχο, δίνουμε στο μαθητή τη φωνητική εντολή και του ζητάμε να πατήσει την κάρτα στην οποία αντιστοιχεί.
Το πάτημα του μαθητή ολοκληρώνει την προσπάθεια και η οποία εκτός από σωστή ή λάθος μπορεί να καταχωρηθεί και ως βοήθεια ή αναπάντητη, πατώντας το εικονίδιο με το χεράκι ή το νι κάθετος α πριν από το τελικό πάτημα του μαθητή. Βγαίνοντας από το παιχνίδι και αφού δούμε τα αποτελέσματα, μπορούμε να μετατρέψουμε την ομάδα καρτών σε κατεκτημένη. Τότε θα εμφανίζεται κάτω από την ενότητα κατεκτημένες ομάδες στο εξατομικευμένο πρόγραμμα μαθητή. Αυτή ήταν η παρουσίαση των βασικών λειτουργιών της εφαρμογής EasyKepsi. Μπορείτε να τη βρείτε στο App Store και στο Play Store. Για οποιαδήποτε άλλη πληροφορία, στείλτε μας email στη διεύθυνση